Λίγο σοβαρά. Θα σας βάλω στο YouTube αύριο. Όχι. Λίγο σοβαρά. Γεια σου. Καλά είσαι? Γιατί έκανες κύκλους μόνος σου? Είχα μάθημα και ήρθα τώρα. Α, νόμιζα τιμωρία. Τιμωρία. Ξέρω εγώ. Ωραίο είναι το στάδιο το βράδυ, Ναι. Όχι, κάνει λίγο κρύο. Λοιπόν, ο Θανάσης μαζί με τον Μιχάλη θα είναι δύο. Εντάξει, τρεις είναι κέντρο-κέντρο. Κέντρο-κέντρο να πάει ο δεξιά στο κέντρο, αριστερά στο κέντρο. Ποιος είναι αυτός? Γεια σου. Αύριο YouTube, Ξανθάκη. Καλά ρε. Κάτσε να σε δω ρε Τσάλο. Δεν περίμενε ρε. Τσάλο ρε πες. Ήρθες να καμαρώσεις το γιο σου. Ρε εσύ. Τσάλο πες μου ένα γεια βρε. Γεια, Oh, for God's sake. for God's sake. Κοίτα, εμένα τα μαλλιά μου είναι άφησα, αυτό θα βάλω στην κουκούλα.